πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Όλος μου ο κόσμος άλλαξε μια μέρα όταν κάρτες άρχισαν να πέφτουν από παντού. Στην αρχή έμοιαζαν αρκετά ακίνδυνες. Έτσι η παρέα μου και εγώ σκεφτήκαμε ένα καινούριο παιχνίδι. Τότε καταλάβαμε ότι εκείνες οι κάρτες δεν ήταν τόσο ακίνδυνες τελικά. Εσείς οι δύο, έλατε πάνω! Ναι, τέλεια! Ταρά! Θα αρχίσουμε με την τράπουλα. Διάλεξε ένα χαρτί. Όποιο θέλεις. Ναι, ποιον να διαλέξω? Νταν, διάλεξε ένα χαρτί, δεν θα σε περιμένουμε όλη μέρα. Χαλάρωσε, σκέφτομαι! Διαλέγω αυτό το χαρτί! Κάρτα καταστροφής! Παράξενο! Ναι,